The following is rated B for Bineliki. Για μου το σπίτι μου. Καλησπέρα μαγκίτες μου. Καλησπέρα σας. Είμαι ο Τσαμπίκος. Είμαι ο Γιώργος. Και σήμερα πάμε να παίξουμε ένα NBA. Πάμε κατευθείαν μέσα στο παιχνίδι. Άμα πατήσεις ready, φίλε. Θες να πατήσω ready. Είσαι σίγουρος δηλαδή γι' αυτό? Ναι. Το έχεις δηλαδή? Θέλω να πιστεύω. Πάμε να δούμε. Τρομερό παιχνίδι να ξέρεις. Εκπείρας το λέω. Το έχεις παίξει εσύ λογικά. Το NBA. Ναι. Εννοείται. Έχω παίξει 2 φορές. Και πώς το είδες? Καλό είναι. Αλλά δεν ξέρω τίποτα. Μένει μπας. Εντάξει. Ποιον μπας πεθαίνεις. Ασχά, γενικά δεν ξέρω κάτι από NBA. Γιατί ζω Ελλάδα. Εντάξει, δεν παίζει ρόλο. Και δεν δηλαδή Ελλάδα, αλλά ξέρω τα ψηλά. Ψηλά, όχι, ξέρω κανονικά. Απλά θέλω να πω ότι για να ξέρεις από NBA πρέπει να ασχοληθείς πρώτα απ' όλα. Πρέπει να ασχοληθείς να... Για τους άσχετους τελείως, μία είναι Golden State και η άλλη Golden State Warriors και η άλλη είναι San Antonio Spurs. Δεν ήθελα να δώσω εκεί. Πού είναι ο παίκτης? Δεν ξέρω τι παίζει. Τι φοβάσαι, τι φοβάσαι δεν είναι τώρα. Το έβαλε. Παίζει την υπερομάδα τώρα. Πάμε ρε μαϊλιάκ. Πού πάει? Λάθος, τον υποτίμησε. Αυτού γάμο. Ωραία χρώματα ρε φίλε. True. Εκτός από ωραία χρώματα είναι καλοφτιαγμένο παιχνίδι. Εντάξει, εμείς οι δύο να το πούμε ότι το έχουμε αυτό. Παίζουμε παιχνίδι και mid-game κάνουμε review. Λέμε πω μαλάκα, τι ambient occlusion είναι αυτό ρε φίλε. Εντάξει, καλό είναι να λες και μια γνώμη ξέρω για το παιχνίδι. Εντάξει. Παίζεις να μην είσαι κρύος τώρα. Α, παιδιά, παίζουμε εδώ. Ήρθαμε σήμερα να δείξουμε για αυτό. Είχαμε λίγο έτσι να παίξουμε, μετά εντάξει να τελειώσουμε. Εν τω μεταξύ, έπαιζα πριν κάτι, sorry για το post, έπαιζα πριν κάτι μέρες και ήταν ένας και έκανε, για βολή έκανε αυτό. Αντί να κάνει έτσι, έκανε... Λέω τι κάνει αυτός. Γιατί? Δεν ξέρω ρε φίλε, είναι ανάλογα πώς τον βολεύει τον καθένα. Έξω. Μέσα. Γενικά δεν είναι μια ομάδα η οποία μου αρέσει πες, αλλά είπα να πάρω. Είναι αυτός ρε. Γενικά ήταν η πάσα καλή, αλλά ο Green ψιλοκοιμήθηκε. Ναι, σου λέει, πάω μέσα εγώ, θα μπω εγώ στην μπασκέτα, θα μετρήσει, λογικά. Ω, μαλάκα. Πολύ κακό ποσοστό. Έχει χάσει τα πάντα σήμερα αυτό. Πολύ, ναι, καλά αυτό. Πρέπει να το παίξω λίγο διαφορετικά. Ναι, κάπως έτσι. Εσύ ήταν η ίση, βλέ. Με την τάπα εδώ πέρα, γεννηθήκαμε. Ήρθαν οι Άγιοι Γιώργηδες, ρε μαλάκα. Ωραία, ωραίο παιχνίδι. Την κατέβασε την μπασκέτα κάτω. Ωραίο το παιχνίδι. Αρχίσαμε λίγο χάρη, αλλά να το φτιάξουμε λίγο χρωστά. Ωραία. Nice pass. Nice pass. Δεν ξέρω τι είναι. Charge έγινε ρε φίλε, δηλαδή την ώρα που ήρθες πάνω μου βάλε δύναμη πέφτει σε απόδοση της επιστροφής και στην μπάλα. Ανάλογα το strength, δεν παίζει ρόλο. Ναι.
Ευχαριστώ. Πατά κάτι ρε μαλάκα. Λοιπόν, κάποιος έχει το κενό. Όπα. Καλό. Ο Πάρκερ κάτι τέτοια κάνει μια ζωή, ρε φίλε. Δεν μπορεί να είναι πολύ καλό. Σκόρερ παλιά, πιο μικρός βασικά, τώρα είναι και 39 χρόνια άνθρωπος. Ήταν σκόρερ, έβαλε, αλλά πολλές πάσεις. Πολλές πάσεις. Εγώ νόμιζα ότι πήρα με τον Πάρκερ τέτοιο. Rebound. Θα λέω τι έγινε. No. Yeah. Το είδες. Είσαι πάρα πολύ καλή αμυντική ομάδα να ξέρεις. No. Μπαίνεις στο παιχνίδι, πες με ένα... He wants to win. με 7... με ένα 7-0. Πες μου ότι έχει πάλι time out. Αυτό θα βάλει manual μαλάκα. Δεν πειράζει, το αλλάζουμε αυτό. Ναι, το άλλαξε στο game όμως φίλε. Γιατί πρέπει να το αλλάζεις στα παίξιλα μετά. Για να μείνουν τα settings και να καταλάβεις. Μαλάκα, τι ήταν αυτό εγώ Δεν ξέρω. πώς το έκανε αυτό. Όχι ρε μαλάκα της μαλάκι. Του ρε μαλάκα. Πώς το έδειξε να του σβήσει τα φώτα. Εγώ γιατί κάνω το πίτσα σε μαλάκα στο πάτωμα. Όπα, μέσα πάει. Φέρω και από το replay. Αυτός είναι μεγάλο ταλέντο. Ναι. Θα τον κάνουμε μεταγραφή ρε μαλάκα. Στην Ολυμπιακό. Έλα γαμώ το σπίτι σου. Τα ιδέα έχει καταντήσει. Δεν ήθελα να δώσω αυτό. West ρε. Έλατε. Τόσοι παίκτες. Ω μαλάκα τάπα. Πλάκα κάνεις. Μαλακία. Μπορούσα να το βάλω αλλά μαλακία. Δεν λένε περίοδος. I know. Πάλι με το West ρε φίλε. Το ισοφάρισα τελευταία στιγμή παιδιά. Πώς έτσι κάνουμε το σπίτι σου. Με new Guinea boy. Τι μύτη είναι αυτή. Σαν Σαν το γόνατό μου. Και 20 χρόνια σου πες παιδί. Στο γύμα. Καθάριζε το αυτό ρε. Καθάριζε το παρκέ. Πώς το κατάφερε αυτό και το έκανα μαλάκα. Σε άλλους γεμίζει αργά, σε άλλους γεμίζει γρήγορα. Οπα. Έλα μωρέ μαλάκα, τον κρατάει από κάτω, ηλίθιος. Τον κρατούσα με έτσι τα χείλη. Έλα ρε μαλάκα. Τα σπάσει μωρέ. Δεν τα γυρίσει μαλάκα, δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Σταμάτα βρε μαλακισμένο να τρέχεις. Αουλάκα. Δεν έκανε εγώ κάτι. Με ηλιάγα.
Ήταν ο δικός μου, πιστέψτε με, δεν έκανα τίποτα. Πολύ καλό. Τι κάνει βρε μαλάκα ο άλλος. Γαμίσου, Τα βάζει αυτά. Εγώ το πίστεψα στην αρχή. Εσύ δεν το πίστεψες, εγώ το πίστεψα. Ναι, αφού χτύπησε Στεφάνη και έφυγε, λέω εντάξει, μαλάκα, σιγά. Ωραίος, ωραίος. Δεν ξέρω τι παίχνει. Πόντο πόντο το πάνε, βλέπω ένα ωραίο μάτσα. Έχει ενδιαφέρον. Μέσα είναι. Έλα ρε μαλάκα. Εντάξει, άμα δεν το βάζει και αυτός που κοντεύει να κάνει δεύτερο κύκλο η μπάρα από κάτω. Ο άλλος. Microwave λέει. Η microwave εκεί κάτω είναι shot. Όλα αυτά βοηθάνε. Πάει λίγο πίσω εγώ. Γιατί ρε μαλάκα. Γιατί είναι 3 άτομα πάνω σε έναν. Καλώς. Όχι, δεν είναι. Κατάλαβα, όποιος έχει το μεγαλύτερο το μεγαλύτερο line από κάτω του έχει και τις μεγαλύτερες καναλιτές. Κάπως έτσι πάει. Δώσε τη γάμο πάσα. Άμα πάρει ποτέ αυτός δεν πάω. Φούχα μου. Έλα μωρέ μα, κράτα την μπάλα μια φορά στη ζωή σου. Πάμε ρε μαλλιάκα. Ρε πούστη μου. Όλη αυτή η μαλακία. Δουλέψα το λίγο. Άσε μα δουλεύεις τώρα, αλήθεια. Έπαιξε μαλάκα control. Μία από εδώ, μία από εκεί, μία από την άλλη. Πόσα δευτερόλεπτα ήθελε ακόμα. Είχε χτυπήσει το θέμα. Πες την πάρα. Πού πάει ρε μαλάκα αυτό. Όχι ρε μα, γιατί κάνω μαλακίες. Χτυπάει μπάτσους μαλάκα αυτός. Τι. Κάμω τι μάνα. Τι έβαλε εγώ έβαλε. Μέσα. Τι μέσα γάμο. Έλα ρε μαλάκα, να μην είναι δυνατόν. Εντάξει.
Vucevic. Μαλάκα. Έχεις αυτά μαλακία. Έλα ρε μαλάκα. Έλα ρε μαλάκα. Full bar ρε μαλάκα. Κοίτα την. Ο άλλος κοντούσα κάνει airball. Ω! Το βάλε με πατσούλια λέγα. Όχι ρε μαλάκα. Αυτό δεν το περίμενα το. Όχι ρε. Έλα ρε πατσούλια. Ω μαλάκα, ο πατσούλια παίζει σήμερα ρε. Άμα μπορούσε να τρέξει κιόλας θα ήταν πολύ καλό. Ο άλλος δεν κάνει τάπες ρε μαλάκα. Ο άλλος που μαζεύει αυτό. Πεταλούδι με την απόχη. Θα τους βάλεις να πάρουν μια μύχη. Ο άλλος πάει να κάνει τάπα με αυτό ρε. Μαζεύει πεταλούδες με την απόχη. Δεν κάνει τάπα. Ο άλλος. Τι παίζει ρε μάνα με τις πατέντες. Είσαι καλά. Είσαι καλά. Found themselves. Δεν έχω κάνει πολλά σου τάσκοπα. Έχεις πάρει πολλά rebound και αυτό φαίνεται ότι κάνει περισσότερες επιθέσεις. Πάνω. Πατάω. Κι εγώ, αλλά μιλάνε τώρα, έχουν half time show. Συγγνώμη Τα παιδιά. Κάτσε να δούμε την Κορέα. Α, δεν έχει κολλάρεις. Sorry. Ναι, εδώ έχουν τις μαλαγίες. Είναι αυτή. Θα το ήθελα πολύ, Άντε ρε μαλάκα το. Κουτσούλια. Είναι αυτός ρε μα. Ακόμα κι εγώ το βάζα. Μπήκε. Όχι, Τίποτε. σε περίμενε. Μα βάλγα... δεν το κατάλαβα. Ναι ρε. Ναι. Όπο, perfect. Perfect release. Release. Σιγά που θα το βάζω μαλάκα. Και έκανε και πάω πατσούλι. Ο Πατσούλια μόνο που προχωράει μαλάκα είναι κινητός σε κίνδυνος θα μου. Τι... Δεν γίνει ρε φίλε. Το γαμίκι! Σαράντα άτομα ρε μαλάκα. 40 άτομα αυτό και το έβαλα. Το προηγούμενο. Μπήκαμε στο παιχνίδι. Μας πέθανε ο Πόποβιτς. Εδώ το με πείσει πες. Wow. Δεν σημάδευα το καλάθι μάλακα. Σημάδευα το γάδο του σπουδίου στην κερκίδα. Λαγμότης. Τι είναι αυτά? Γιατί είναι ένα skippable. Come on. Αυτός τίποτα ρε. Πάμε ρε πατσούλια. Πάμε ρε πατσουκιλιά. Μέσα είναι. Ντουράν μαλάκα. Κέβιν είναι αυτός ο μαλάκα, άρρωστος. Ορίστε. Όπα παιδιά. Τα παιδιά δεν είναι.
Α, εσύ την έχεις ρε μαλάκα. Όχι εσύ. Α, εντάξει. Θυμάμαι ό,τι. Ούτε βλέπεις, ούτε κάνεις, ούτε τίποτα. Δεν χρειάζεται ρε μαλάκα. Μαλάκα. Βάλε λέει ρε μαλάκα. Ακούμπη έξισε και λίγο ροφή. Microwave του. Δεν ήθελα ένα κάρβωμα να κάνω. Μέσα να. Άντε καμητείτε ρε φίλε, μας έχετε γαμίσει να βγούμε παντού. Τον πολύ. Έλα έξω. Έλα μωρέ μαλάκα, με στήξα εδώ. Αυτά τα skippable είναι που δεν μ' αρέσουν ρε μαλάκα. Ουα! Ουα! Κούρι! Αυτή ήταν καθαρή τάπα φίλε. Δεν μετράνε αυτά στο NBA αγόρι μου. Τον είδες? Χαιρέτησε μια κοπέλα στην κερκίδα αυτή. Τον είδες? Πάτησα εγώ το έξι και έκανα αυτός. Καθάρισε ένα ώρα το γυαλί με βετέξ. Ο άλλος. Εντάξει. Δεν μπαίνουν όλα με τα βάστηνα, ξέρω. Τι? Δεν μπαίνουν όλα με τα βάστηνα. Δεν κουράζεται. Μόνο με τον Γκάρι παίζεις ρε φίλε. Τι λες ρε μαλάκα, και με τον Ντουράντ. Εντάξει, δύο παίκτες. Και με Τόμψον. Τι κάνει ρε μαλάκα αυτός? Ήμασταν τρία άτομα που μπορούσαν να πάρουν. Ου, Πόγκασόλντου. Έρχεται. Μέσα είναι αυτό. Αγάμι. Στήθηκα. Γαμίτης. Τζινόμπιλ αυτό, δεν νομίζω ότι αυτά τα πράγματα είναι. Τζινόμπιλι. Δεν είναι... Αυτό... Άρε, βάλ' το να τρελαθούμε. Έλα μωρέ με το μαλάκα τώρα. Πού έφτασε αυτός ρε? Με την πάσα γενικά ήταν. Transition φίλε, γι' αυτό πήρε το τέτοιο να ξέρεις. Το time out. Έχουμε το transition game. Μπουρμπού. Και πάμε ρε. Τώρα. Αφού είσαι ο πιο κοντός άνθρωπος στον κόσμο ρε μαλάκα, πώς να μου φας τάπα? Εντάξει, ο Μέλης είναι πιο κοντό. Πώς είναι αμάς. Δεχτώ ρε. Να άκουσα φίλε με το πνεύμα. Μ' αγαπάνε τελικά όλοι. Όλοι developers. Γιατί... Ήρθανε ξαφνικά δύο παίκτες πάνω του. Ναι, όταν κάνεις τρίπλες, αναγκάζεις τον άλλον το κομπιούτερ επί της ουσίας, την AI, να σου κάνει double. Γιατί? Επειδή κάνεις τρίπλες και βλέπεις ότι δυσκολεύεσαι ρε φίλε, τι να σου πω τώρα. Εντάξει. Πολύ καλό. Βάλαμε το τουροχέρι. Το μονοδάχτυλο που λες και εσύ. Ρε μαλάκα, δεν γίνεται να τρώσω. Έλα ρε, έλα. Ήρθα. Έτσι ο Γκασόλ ρε, έτσι. Στο screen. Α, ήταν και πράσινο. Ουαπ, τι έγινε? Άντε καμίσου μωρέ, μας έφτασα πάλι. Να με λίγο εγώ.
Τίποτα δεν μπαίνει εννοείται από μένα. Ρε, τι ζεμπεκιά ήταν αυτή. Πόντο το βλέπω το ματσάκι. Δεν μου αρέσει πολύ αυτή η ομάδα τελικά. Είπα να τη δοκιμάσω, αλλά είναι άλλο στην παιχνίδι. Εμένα μου αρέσει πολύ στην παιχνίδι. Δεν το έχω μάθει πια. Τώρα όμως θα το παίξω και θα δεις. Πού πάει δικό μου, μάλακα. Ginobili. Στη γάμο τι. Έλα μωρή πατσούλια. Τσάβουρα. Ω, καλά, ναι. Πάνε και σε άλλο γήπεδο, δεν θα σε φτάσει έτσι. Ωπα, αυτό είπα να πει perfect defense να κάνει. Εντάξει, μάλλον πήγα να κάνω μια ματσέτα. Δεν παίζουμε μόνο. Τι είναι αυτά. Injury replacement. Δεν πρόλαβα να κάνω. Ότι με ένα μαρκάρισμα να τραυματιζόταν ο Φλόρος. Δεν το περίμενα ρε φίλε. Εσύ φταίς, εγώ φταίω. Ναι, εγώ φταίω ρε. Αν μην τον εφυλάξω, ξέρω εγώ, θα του πω, αλλά παίρνω. Ναι ρε μάλλον. Γάμισε μου τον παίχτη ρε μάλλον, μην ξαναπαίξει ποτέ του. Πει παιδιά, γαμίστε το, εγώ παρετούμε. Έλα γαμίσου, έλα, δώσε το σωστό, άντε. Ναι, αυτός είναι σωστό. Σε αυτόν που ήθελα τέλος πάντων, είσαι σωστό. Άρα σωστός, και θα σπάζει. Έλα γάμω τη μάνα. Πάρκε, Τόνι. Με περνάει αυτός μέσα. Τι έκανε. Αμάν ρε μαλάκα, τέτοιες φάσεις δεν βγαίνουν ούτε στην πραγματικότητα. Και αντί να την αξιοποιήσεις, κάνεις άλλα κι άλλα ρε. Τι ήταν αυτό. Δεν ξέρω που είμαι. Ο άλλος έφυγε στην κερκίδα. Δεν μπορώ ρε μαλάκα. Τι να κάνω Οπα. Ζεμπεκιά. Στην μπάλα κάτω. Δεν σε γαμίσεις. Λοιπόν, θες θα κάνω. Δες. Έλα μωρέ μαλάκα. Αν είναι Καταπληκτικό δυνατόν. σχέδιο φίλε. Ωραίο ήταν, άδειασαν όλη την άμυνα να πούμε, αλλά... Τι έγινε. Δυσκολευτήκε ο Χαρίς. Ο Κάρης. Πω πάτησα 6 και Y μαζί. Ελεύθερος μέσα. Αυτό το microwave τι είναι. Microwave. Λογικά... Λογικά. Δεν ξέρω τι είναι. μαλάκα. Σκύλσον. Σκύλσον. Να κουμπίσανε 2 άτομα και μπήκε. Reality. Ζήστο. Και perfect release. Ζήστο ρε μαλάκα σου λέω. Το reality. Ακούμπανε 30 άτομα και μπαίνει. Όλες γιατί κρατάει αρχή. Ω μαλάκα. Δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό. Μαλάκα. Τι σου είπα. Σου είπα τα highlight άστα τα βλέπουμε παιδιά. Θα το κόψω ρε μαλάκα. Και η κάψος της.
Ναι, μαλάκα, η τώρα. Ναι, εντάξει, Τόμψον. Θυμίσου λίγο και πες να την βλέπεις. Σαν όνειρα. Το άλλος πετάει το ποντάκι και εμείς κάνουμε 40 ώρες πάσες να πούμε. Τι λέει ρε μαλάκα. Βλέπω ότι, αλλά εκτός ότι η ομάδα αυτή είναι full τρίποντα και σε βοήθησε πολύ, βλέπω ότι άκουσες τι σου είπα. Να μην είσαι ξέρω εγώ μόνο τρίποντα, να βάζεις και λίγο το ποντάκι σου. Είδα αυτό το δες, εδώ. Τον έβαλε τον ποντό, τον Λέονο. Και η άμυνά σου, την άμυνά σου. Εντάξει, είναι και αμυντική ομάδα η Golden, είναι καλή. Defense. Γαμίστε με λίγο ρε. Για πάμε. Αυτός είναι καλός. Σαν να ήταν excellent. Κάσε μου ρε βλάκα. Μάζεψε πεταλούδες. Αυτός εκεί πάνω γιατί είναι μόνος του. Μάρακος, σάντουιτ, λάμα. Αυτός εκεί πάνω γιατί είναι μόνος του. Please, explain. Τι θέλει. Την μπατσούλια, όλοι παίξτε την μπατσούλια. Ρε μαλάκα, μήπως το ξέρω νομίζεις. Πάμε στην αέρα. Βασικά δεν ξέρω τα μισά, δηλαδή. Τώρα, βαράει τίποτα. Άμα δεν πιάσουμε τα αρχίδια. Όπα φίλε, άλλη μπάλα είναι αυτή. Άλλη μπάλα θες εσύ. Γιατί! Ρε μαλάκα! Δεν γίνει, ρε. Ωραία, πάω και εγώ για αρχίδια. Και εγώ για αυτή. Άστο ρε. Άι γαμίσου ρε φίλε, κάτι να κάνουμε μια φορά. Ναι, παραλίγο. Κύριε και το φάουλ, λέει ο Βουκόφ. Όχι ρε, θα το πάρω. Όχι, το πάρεις. Καλή ιδέα. Ξα. Μα μίλησα εδώ. Έλα το. Ωραίος. Ginobili στην άλλη γωνία, έξω όπως πάντα. Έλα, αφήστε με να πάω λίγο μέσα. Μέσα είναι. Μέσα αλλά και Όχι τίποτα. ο West θα έξω μετά. Και τίποτα κιόλας. Τώρα είμαστε... Όπα, sorry. Πώς το κάνεις αυτό ρε τρελέ. Γιατί με Είναι εδώ. δίπλα-δίπλα εγώ μισό. Πεταλούδες. Πεταλούδες. Πεταλουδίτσα μέσα. Πεταλούδες. Πεταλούδες. Βλέπουμε ένα εντελώς διαφορετικό παιχνίδι από του Σαν Αντώνιο. Στην πρώτη περίοδο δεν τα πήγανε τόσο καλά. Εντάξει, δεν τόσο ρε παιδί για την ώρα. Έξω! Γιατί το λες αυτό ρε μαλάκα. Και πάμε για ένα μπαζαμπίκα. Give that shit to me. Give it all E. Give it all E. Για ποιο λόγο έδωσε μόλες. Γιατί έχω κάνει τόσα φάουλ μαλάκα που... Έχεις κάνει 4 ομαδικά ρε. Α, ναι, είναι και τα bonus. Τι τους αφήσετε ρε. Give it E. Give it E. Τι time out ρε στα τρέδρα. Εγώ έκανα time out. Μόνο. Γιατί για να πάρω την επίδεση τα τελευταία λεπτά. Τι. Για να πάρω την επίδεση. Κοίτα που με έβγαλε στην αρχή και δες τώρα που θα με βγάλει. Έτσι γίνεται τα τελευταία να ξέρεις. Δες. Ο άλλος. Εδώ είναι ρε.
Άκου μπάζερ μπίτερ πως κάνουνε. Κόντεψα. Για λίγο. Τι γίνεται ρε μαλάκα με αυτήν ένταση σήμερα. Θα φύγει μοχλουδάκι, Να φας ένα κουβάς κατά. Δεν μας ενδιαφέρει ρε. Ποιος είναι? And that will wrap things up. Λοιπόν, Ωραίο παιχνίδι. ωραίο παιχνιδάκι. Να ξέρετε εσείς το πρόγραμμα είναι Δευτέρα έως Παρασκευή καθημερινά gameplays και Την Κυριακή έχουμε vlog. θα τα πούμε αύριο. Γεια σας. Γεια σας.